Σήμερα θα εξηγήσουμε τι είναι τα symbols. Έχουμε τρία είδη symbol. Λοιπόν, ποια είναι αυτά? Είναι το movie clip, το button και το graphic. Καταρχήν θα δημιουργήσουμε ένα νέο flash document και για να δημιουργήσουμε ένα καινούριο symbol έχουμε κάποιους διαφορετικούς τρόπους. Πρώτον, αν κοιτάξετε κάτω δεξιά στο library, κάτω αριστερά στο library, θα δείτε ένα κουμπί που αν αφήσετε το ποντίκι επάνω για λίγο θα πει new symbol. Αν χτυπήσουμε αυτό το κουμπί, μας εμφανίζεται αυτό το πλαίσιο διαλόγου, το οποίο μας λέει τι symbol θα δημιουργήσουμε. Λοιπόν, ό,τι βλέπετε έχει τρία πράγματα. Έχει το movie clip, το button και το graphic. Λοιπόν, ένας άλλος τρόπος είναι insert new symbol. Πάλι και αυτό μας πάει στο πλαίσιο διαλόγου της δημιουργίας καινούριου συμβόλου movie clip, button, graphic. Άλλος τρόπος, δημιουργούμε ένα γραφικό στο stage και το επιλέγουμε. Θα πάμε modify, convert to symbol ή δεξί κλικ πάνω του convert to symbol, έτσι. Και εδώ έχουμε το registration point, το οποίο μπορεί να είναι κέντρο ή όλες αυτές τις κατευθύνσεις. Αυτό σημαίνει ότι το χ και ψ του συμβόλου θα έχει σαν κέντρο το κέντρο του συμβόλου, του τετραγώνου που συμβολίζει το σύμβολο. Λοιπόν, εδώ είναι μαυρισμένο το κέντρο, οπότε σημαίνει το κέντρο του συμβόλου θα είναι στο κέντρο ακριβώς του τετραγώνου του. Ας πούμε ότι δημιουργούμε ένα symbol movie clip. Πατάμε OK. Λοιπόν, αυτό εδώ, αν το σβήσουμε, δεν διαγράφεται εντελώς. Υπάρχει στο library. Βλέπουμε το εικονίδιο του, το οποίο έχει σαν ένα γραναζάκι πάνω, για να μας θυμίζει τις παλιές μπομπίνες δηλαδή του κινηματογράφου, στρογγυλές, οι οποίες ξετυλίγαν την ταινία. Να δημιουργήσουμε και ένα άλλο symbol. Θα βάλουμε ας πούμε ένα τετραγωνάκι ακόμα, το οποίο θα του βάλουμε ένα άλλο χρώμα για να ξεχωρίζει και θα του πούμε ένα χρώμα με κόκκινο, έτσι, άλλο. Εντάξει, και το επιλέγουμε πάλι με τον ίδιο τρόπο, insert new symbol ή δεξί κλικ convert to symbol και διαλέγουμε αυτή τη φορά button. Λοιπόν, κοιτάξτε τη διαφορά στο library. Το movie clip έχει το γραναζάκι του που είπαμε και έχει ένα mauve περίπου χρώμα, και το άλλο έχει ένα ορθογώνιο με στρογγυλές άκρες, γωνιές, με ένα χέρι από πάνω. Αυτό συμβολίζει το button. Για να δούμε τη διαφορά. Αν κάνουμε διπλό, καταρχήν να διαγράψουμε και αυτό από εδώ. Πάμε στο library. Αν κάνουμε διπλό κλικ στο symbol που είναι movie clip, θα δούμε, μπαίνοντας του μέσα,